Για το εμβόλιο ο λόγος, το εμβόλιο ή τα εμβόλια που θα έρθουν. Ο πρώτος τρόπος άμυνας, ο δεύτερος τρόπος άμυνας απέναντι στην πανδημία, ο πρώτος είναι η μάσκα. Και στην Αγγλία, στην Μεγάλη Βρετανία, έχουν δυνατότητα να κάνουν τα εμβόλια και να προσπαθήσουν με αυτόν τον τρόπο να τα βγάλουν πέρα με τον νέο κορονοϊό. Ο κ. Ρωμανός Γεροδήμος, αναπληρωτής καθηγητής Διεθνούς Πολιτικής και Δημοσιογραφίας στο Πανεπιστήμιο του Bournemouth της Αγγλίας, είναι μαζί μας για να μας μεταφέρει το κλίμα. Καταρχήν, καλησπέρα από την Ελλάδα, κύριε Γεροδήμο. Καλησπέρα, κύριε Κουφόπουλε. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε και απόψε μαζί μας. Είστε έτοιμος για το εμβόλιο? Εγώ είμαι έτοιμος εδώ και καιρό, αλλά να δούμε πότε θα έρθει το εμβόλιο, γιατί έχουμε μέλλον ακόμα. Πρώτα πρέπει να εμβολιαστούν το ιατρικό προσωπικό, το νοσηλευτικό προσωπικό, οι άνω των 80, οπότε υπάρχει μια συγκεκριμένη σειρά με την οποία πρέπει να γίνουν τα πράγματα. Εννοείται αυτό, εντάξει, αλλά ψυχολογικά, δηλαδή ναι. Είναι αντικείμενο συζήτηση. Έτοιμος από καιρό. Το έχετε λύσει δηλαδή εσωτερικά μέσα ότι αυτό. Απολύτως, δεν υπήρξε ποτέ θέμα. Ναι. Και έρχονται και οι ανακοινώσεις από τις αρμόδιες αρχές που επιβεβαιώνουν την αποτελεσματικότητα των εμβολίων. Τελευταίο της Pfizer με αποτελεσματικότητα 95% με προστασία από την πρώτη δόση. Η ανησυχία βέβαια στον κόσμο παραμένει. Γιατί πιστεύετε ότι υπάρχει αυτού του είδους η αντιμετώπιση, πρώτον στον ίδιο τον κορονοϊό και δεύτερον στον εμβολιασμό? Τι λάθος συμβαίνει? Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε ένα διαχωρισμό, είναι πολύ σημαντικό αυτό και δεν νομίζω ότι το κάνουμε συχνά, ανάμεσα στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ερωτήματα, έχουν ανησυχίες, έχουν επιφυλάξεις, τα οποία είναι εντελώς θεμιτά. Δηλαδή μιλάω και με επιστήμονες ανθρώπους οι οποίοι συμμετέχουν στις έρευνες και λένε ότι θέλουμε να συζητάμε, θέλουμε να εξηγούμε, θέλουμε να μας ρωτάνε. Έχουμε και εμείς πολλές φορές κάποιες επιφυλάξεις και συζητάμε και γι' αυτό κάνουμε δοκιμές και τεστ. Και αυτό, η επιστήμη έτσι λειτουργεί. Η επιστήμη λειτουργεί μέσα από την αμφισβήτηση, μέσα από την κριτική, μέσα από τη συζήτηση και το διάλογο με στοιχεία. Αλλιώς δεν θα είχαμε όχι εμβόλιο, δεν θα είχαμε τίποτα. Δεν θα είχαμε προχωρήσει στην ανθρωπότητα. Έτσι. Οπότε, το θέμα είναι η ερώτηση, όχι η απάντηση. Ακριβώς. Την ερώτηση η απάντηση. Ακριβώς. Και δηλαδή να κάνουμε όσες ερωτήσεις θέλουμε, αλλά να είμαστε προετοιμασμένοι να ακούσουμε και να δεχτούμε μια απάντηση από ανθρώπους οι οποίοι στην τελική ανάλυση αφαίρουν όλη τους τη μέρα και τη νύχτα τους τελευταίους μήνες και ένα χρόνο σχεδόν με το να κάνουν τις έρευνες. Και είναι αλήθεια ότι αυτό το εμβόλιο ήρθε γρήγορα σε σχέση με άλλα. Μιλάμε για πρωτόγνωρες συνθήκες, έχουν ρίξει κυβερνήσεις και επιχειρήσεις πρωτόγνωρα, ας πούμε, λεφτά και ενέργεια και ανθρώπινο δυναμικό σε αυτή την προσπάθεια. Είναι κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει στην ιστορία της ανθρωπότητας. Θα έπρεπε να γιορτάζουμε. Δηλαδή αυτό το εμβόλιο είναι μια ευλογία, είναι αποκορύφωμα του που έχουμε φτάσει στην ανθρωπότητα. Δεν θα έπρεπε να το βλέπουμε έτσι. Θα έπρεπε να το βλέπουμε σαν μια αφορμή γιορτής. Μια αφορμή γιορτής, έτσι. Πέραν των θεμιτών ερωτήσεων. Οπότε νομίζω ότι υπάρχει αυτό και υπάρχει βέβαια και μετά η άλλη άποψη, η οποία είναι μια αντίδραση, η οποία θα έλεγα ότι είναι ουσιαστικά μια ταυτοτική επιλογή. Δηλαδή ότι το πώς ορίζω εγώ τον εαυτό μου σε σχέση με τους άλλους, πώς θέλω να φανώ εγώ, να μην πιάσουν κορόιδο, να δείξω ότι αμφισβητώ, να εκφράσω κάπως τα παράπονά μου. Μπορεί να έχω 1002 παράπονα τα οποία να έχουν απόλυτη βάση για 1002 πράγματα, για την πολιτική, για την οικονομία, για τη ελίτ, για οτιδήποτε. Και τυχαίνει τώρα ο κορονοϊός και το εμβόλιο να είναι μια αφορμή για να εκφράσουμε κάποια πράγματα. Άρα είναι μια πολιτική επιλογή αυτή της άρνησης απέναντι στον κορονοϊό. Συμπίπτει με κάποια κοινωνικά και πολιτικά χαρακτηριστικά. Ναι, απολύτως. Και αυτό φαίνεται και από τις έρευνες, όσες έχουμε, τόσο δεν έχουμε πάρα πολλές μέχρι στιγμής, αλλά από τις έρευνες που δείχνουν ότι ας πούμε οι διχαστικές γραμμές ή οι διαχωριστικές γραμμές, αν θέλουμε, ανάμεσα στους οποίοι απορρίπτουν εντελώς τη συζήτηση, είτε πιστεύουν σε θεωρίες συνωμοσίας, είτε αντιδρούν και λένε όλα αυτά, ας πούμε, για τον Bill Gates και όλα τα σχετικά, ας πούμε, για το εμβόλιο και το καθεξής. Είναι οι ίδιοι πολίτες οι οποίοι τα τελευταία χρόνια υποστηρίζουν κόμματα ή κινήματα ή απόψεις οι οποίες, ας πούμε, είναι λίγο πιο περιθωριακές σε σχέση με την κοινή λογική. Μια τρέχουσα αντίληψη, κύριε Γεροδήμο, θέλει αυτούς τους ανθρώπους να τους αποδοκιμάζει, που βρίσκονται απέναντι, ότι δεν καταλαβαίνουν, ότι τους εμφανίζουν ως χαζούς, ως τρελούς ή ως ψεκασμένους, με ανθρώπους που δεν συνομιλεί κανείς. Υπάρχει και άλλη προσέγγιση που λέει, παιδιά, ένα κοινωνικό μήνυμα, κάτι μεταδίδουν αυτοί οι άνθρωποι, πρέπει να το ακούσουμε. Εσείς πώς το αντιλαμβάνεστε? Δεν συμφωνώ σε καμία περίπτωση με την πρώτη άποψη. Θεωρώ ότι όσο και να διαφωνώ με αυτούς τους ανθρώπους, όσο και να με ενοχλεί ή να θεωρώ ότι είναι προβληματική κάποιες φορές και εγκληματική συμπεριφορά, γιατί
συνήθως δεν είναι θέμα άποψης μόνο, είναι θέμα και το τι κάνεις στη ζωή σου. Όταν βγαίνεις έξω χωρίς μάσκες και σπέρνεις τον ιό, δεν μιλάμε πλέον για μια άποψη, μιλάμε για μια πράξη η οποία μπορεί να σκοτώσει άλλους ανθρώπους. Έτσι. Αλλά πέρα, όσο και να με ενοχλεί αυτή η άποψη, ποτέ δεν θα υποτιμούσα το συμπολίτη και να πω ότι είναι ψεκασμένος ή οτιδήποτε. Και έχει αποδειχθεί. Ας πούμε, αν θέλουμε να πιάσουμε και την πλευρά της ψυχολογίας της πολιτικής, το χειρότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις όταν θέλεις να πείσεις μια κοινωνία να κάνει κάτι είναι να ταπεινώσεις τον κόσμο ή τους στην άλλη πλευρά λέγοντας ότι είναι έτσι, είναι αλλιώς. Οπότε σαφώς πρέπει να ακούσουμε και να καταλάβουμε το γιατί υπάρχει δυσαρέσκεια, γιατί εκφράζονται όλα αυτά τα φαινόμενα. Αυτό πρέπει οπωσδήποτε να το κάνουμε. Ταυτόχρονα όμως πρέπει και το κράτος να είναι λίγο οργανωμένο και να υπάρχει μια οργανωμένη κοινωνία και μια ένωμη τάξη. Και από τη στιγμή που τίθενται σε κίνδυνο ζωές και δεν τίθενται απλώς. Τώρα είπατε ότι χάνονται 100 ζωές κάθε μέρα. 100 άνθρωποι κάθε μέρα οι οποίοι κάπως κόλλησαν. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Και είναι παιδίατροι. 100 άνθρωποι στην Ελλάδα είναι σαν να λέμε 700-800 άνθρωποι στη Βρετανία, το οποίο ήταν στο πικ του κακού στη Βρετανία το Μάρτιο, τον Απρίλιο, τον Μάιο, χάναμε 700-800 ανθρώπους. Δηλαδή δεν είναι καλή κατάσταση. Και ξέρετε, και εγώ, επειδή συζητάμε για το εμβόλιο, και εγώ αναρωτιέμαι αν είναι καλή αυτή η συζήτηση. Με την ίδια ότι πριν το εμβόλιο, το οποίο σε εμάς θα φτάσει την άνοιξη, ξέρω εγώ, πρέπει να κάνουμε. Στην Αγγλία, εννοείται στον υπόλοιπο πληθυσμό της Αγγλίας, έτσι. Όχι, εννοώ και, και στον υπόλοιπο πληθυσμό και στην Ελλάδα, μέχρι να φτάσει στον πληθυσμό, στον υπόλοιπο πληθυσμό, θα πέρασουν κάποιες εβδομάδες, κάποιοι μήνες. Μέχρι τότε πρέπει να κάνουμε υπομονή και πρέπει να καθόμαστε μέσα και πρέπει να φοράμε μάσκα. Δηλαδή, είναι δύο διαφορετικές συζητήσεις αυτές. Ό,τι και να γίνει με το εμβόλιο που θα έρθει πρώτα ο Θεός σε λίγο καιρό, μέχρι τότε το εμβόλιο δεν μας διευκολύνει. Εδώ πέρα έχουμε, όπως λέτε, κάθε μέρα χάνουμε ανθρώπους. Οπότε νομίζω ότι δηλαδή υπάρχει και ο κίνδυνος ότι έχουμε βάλει όλες μας τις ελπίδες στο εμβόλιο, αλλά πρώτα πρέπει να εξασφαλίσουμε ότι θα ρίξουμε τους θανάτους τώρα. Ναι, γιατί αυτό είναι το πιο βασικό. Αλλιώς δεν βγαίνει, δεν έχει νόημα. Αν περιμένουμε το εμβόλιο, πάρα πολλοί συνανθρωποί μας θα έχουν χάσει τη ζωή τους. Φαίνεται ότι υπάρχει και ένας ανταγωνισμός μεταξύ των φαρμακευτικών εταιριών για το ποια θα επικρατήσει σε μερίδιο αγοράς. Αυτό θεωρείται θεμιτό? Ναι, νομίζω ότι αυτό είναι θεμιτό και όχι μόνο έχετε δίκιο μεταξύ των εταιριών και μεταξύ των χωρών, θα έλεγα. Και είναι η επόμενη ερώτηση. Γιατί ανάλογα με το που κινεί το καθένας, λέει δεν θα πάρω το δυτικό, θα πάρω το ρώσικο, ή δεν με ενδιαφέρει το ρώσικο. Εγώ είμαι υπέρ της Ευρώπης, θα πάρω το ευρωπαϊκό. Ναι, εντάξει, βέβαια, σε σχέση με το ρώσικο, παρενθετικά να πω δηλαδή, ότι μακάρι να είναι καλό και να σωθεί ο κόσμος, αλλά καλό θα ήταν κάποια στιγμή να δούμε, όχι εγώ δηλαδή που δεν καταλαβαίνω, αλλά οι άνθρωποι που δεν καταλαβαίνουν να δουν τα δεδομένα, γιατί ο κύριος Πούτιν δεν τα έχει αφήσει να. Αλλά για τα 3 εμβόλια τα οποία έχουν αναπτυχθεί στη Δύση και για τα οποία ξέρουμε γιατί έτσι λειτουργεί η Δύση, με δεδομένα και ανοιχτά τα πράγματα. Ξέρουμε ότι λειτουργούν, ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ καλά και είναι πολύ καλό. Νομίζω ότι εάν δεν υπήρχε αυτός ο μαραθώνιος αγώνας δρόμου, όχι μαραθώνιος αγώνας δρόμου μεταξύ των εταιριών και των κυβερνήσεων για το ποια θα τα καταφέρει και μακάρι να τα καταφέρουν όλες για να μπορέσουν να υποστηριχθούν, δεν ξέρω αν θα είχαμε τόσο γρήγορο. Δηλαδή, αν ήμασταν σε ένα μονοπόλιο, ας πούμε, και ήταν τα πάντα εξαρτώμενα από μια εταιρεία, δεν ξέρω αν θα έχει το ίδιο κίνητρο να κινηθεί τόσο γρήγορα. Ναι, είναι μια διαφορετική προσέγγιση. Ωραία. Μια και μιλάτε για τα ανοιχτά δεδομένα. Μια δημοφιλέστατη απορία Κροατών είναι η εξής. Και τι έχει γίνει στην Κίνα? Έχει ανοίξει, έχει δώσει στοιχεία στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας? Πώς αντιμετώπισε τώρα γιατί δεν ακούμε νέα από την αντιμετώπιση της πανδημίας αυτό το διάστημα? Κοιτάξτε, τα μόνα νέα τα οποία έχω ακούσει εγώ από την Κίνα, έχω ακούσει ότι έχουν ξεκινήσει εμβολιασμοί. Το άλλο νέο που έχω ακούσει από την Κίνα είναι ότι αυτά που βγαίνουν από δημοσιογραφία, ας πούμε, ερευνητική, που λένε ότι αποκρύψανε θανάτους και κρούσματα στα πρώτα στάδια της πανδημίας. Η Κίνα εδώ και δεν θέλω τώρα να πέφτουμε σε λαϊκιστικές εξάρσεις του ότι αυτή είναι κακή και εμείς είμαστε καλοί. Ναι, η κίτρινη γρίπη που λέει και ο Ντόναλντ Τραμπ. Ναι, αλλά ταυτόχρονα όμως είναι αλήθεια ότι προσπαθούν να αλλάξουν την ιστορία και να πούνε ότι δεν ξεκίνησε από την Κίνα ο ιός, ξεκίνησε από κάπου αλλού και κάπως τυχαία, ας πούμε, σκόνταψε η Γούχαν και έπεσε πάνω στον ιό. Δεν ξέρω ακριβώς τι θέλουν να πούνε με αυτό, αλλά ότι δεν ευθύνεται η Κίνα, που προφανώς δεν ευθύνεται μια χώρα γενικά για έναν ιό, αλλά θέλουν να πούνε ότι δηλαδή υπάρχει μια προσπάθεια διαστρέβλωσης της αλήθειας. Δεν μιλάμε να βγουν, δηλαδή θα πρέπει να υπάρξει μια διαδικασία, αυτό που λέμε, ας πούμε, διαφάνειας, για να μπορούμε να ελέγξουμε τα δεδομένα και να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Αυτό μέχρι στιγμής δεν φαίνεται να υπάρχει.
Ναι. Άρα πάλι είμαστε σε ένα. Δηλαδή πάλι κινδυνεύουμε να αντιμετωπίσουμε το ίδιο πρόβλημα. Με έναν άλλο τρόπο, με έναν άλλο ιό. Ακριβώς. Και το οποίο πρόβλημα ακριβώς δεν είναι ο συγκεκριμένος ιός ή το συγκεκριμένο εμβόλιο, αλλά είναι το πώς λειτουργούμε μέσα από την παγκόσμια κοινότητα, δεδομένου ότι το τι συμβαίνει σε μια αγορά του Κίνας επηρεάζει εμάς στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη ή στο οπουδήποτε αλλού στην Ελλάδα. Έτσι. Μάλιστα. Τι λένε τα βρετανικά μίντια για τον εμβολιασμό? Κοιτάξτε, ήταν μια τονωτική ένεση αυτό που έγινε σήμερα, γιατί και την οποία δεν χρειαζόταν η Βρετανία, η οποία πάει ας πούμε αυτή τη στιγμή σφαίρα για να βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς συμφωνία, να υπάρξει συμφωνία στην εβδομάδα. Δεν το ξεχνάμε γι' αυτό. Ναι, ακριβώς. Υπάρχει και αυτό παράλληλα, το οποίο μέχρι πριν από ένα χρόνο ήταν το θέμα το βασικό το οποίο συζητάμε και πλέον δεν το συζητάμε ούτε στην Βρετανία ιδιαιτέρως, γιατί υπάρχει μια μερολατρεία σχετική, μια παρέτηση. Αλλά δεν υπήρχε το χρειαζόμαστε αυτή την τονωτική ένεση των εμβολιασμών σήμερα και το χειριστήκανε και έξυπνα επικοινωνιακά, οπότε... Ότι εδώ θα κάνουμε πράγματα πριν την Ευρώπη. Είδατε πόσο αργή είναι η Ευρώπη, ενώ εμείς είμαστε πιο γρήγοροι. Αυτό είναι το επιχείρημα. Ακριβώς, ναι. Τραγικό κι αυτό όμως, από την άλλη πλευρά. Ο καθένας ανθρώπους. Να θεωρείς ότι μόνος σου μπορείς να κερδίσεις, κατακτήσεις. Τι ωραία, θα είμαστε μόνοι μας εδώ στην εξορία. Δυστυχώς έτσι. Και δυστυχώς αυτή η άποψη δεν είναι δύσκολο να... Δεν υπάρχουν αρκετές φωνές που να την αντικρούν εδώ πέρα. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας απόψε εδώ στο ραδιόφωνο του Sky. Εγώ ευχαριστώ. Και με το καλό το εμβόλιο. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Κύριος Ρωμανός Γεροδήμος, αναπληρωτής καθηγητής Διεθνούς Πολιτικής και Δημοσιογραφίας στο Πανεπιστήμιο του Bournemouth της Αγγλίας. Sky 100,3 και στιγμιότυπα 2-10-48-00-170 έως και 4. Εδώ η διακοπή, η τίτλη των και συνεχίζουμε.